Γεια σας παιδιά, σήμερα θα δούμε ένα καλαμαράκι σιλικόνης από αυτή την εταιρεία Weichen λέγεται, είναι αυτά εδώ. Σας δείχνω και τη συσκευασία. Είναι ένα καλαμαράκι LRF βασικά. Πάμε να τα ανοίξουμε να το δούμε. Το έχετε δει και στο unboxing που είχα ανεβάσει. Είναι αυτό εδώ, το βλέπετε. Σας δείχνω λίγο και την κίνησή του. Πάμε να δούμε κάποια χαρακτηριστικά που έχει. Θα το βρείτε βασικά, τα χρώματά του είναι γενικά κοκκινοπά. Από αυτά που έχετε να επιλέξετε, θα δείτε κάτω, θα βάλω link κάτω στην περιγραφή του βίντεο εγώ να τα δείτε. Είναι κοκκινοπά, έχει κίτρινο, έχει άσπρο όπως είναι αυτό εδώ. Γενικά είναι χρώματα φυσικά θα έλεγα. Δηλαδή όπως είναι το χρώμα του καλαμαριού ας πούμε. Έχει πιο κόκκινο, έχει πιο ελαφρύ κόκκινο και γενικά είναι σε χρώματα φυσικά. Οπότε παιδιά είναι καλό να υπάρχουν φυσικά χρώματα και ένα κυτρινοπό χρωματάκι και αυτό το άσπρο που είναι αρκετά ρεαλιστικό θα έλεγα. Εγώ διάλεξα αυτό εδώ στα 7 εκατοστά. Πρόκειται για ένα καλαμαράκι παιδιά το οποίο είναι αρκετά ανθεκτικό. Εδώ. Γενικά σαν κατασκευή είναι αρκετά ανθεκτική και στη σακούλα εδώ αλλά και στο κεφάλι. Δεν θα έχετε προβλήματα, δηλαδή να στο κόψει το ψάρι κατευθείαν, σε καμία περίπτωση. Οπότε και να το τρυπήσετε με κάποιο jig head. Θα πούμε βέβαια και για το αρμάτωμά του στη συνέχεια του βίντεο. Δεν θα έχετε πρόβλημα. Έτσι. Έχει αρκετά ρεαλιστικά μάτια που είναι από τα δυνατά του σημεία. Οπότε μπορεί να μπερδέψει πιστεύω και καχύποπτα ψάρια. Και γενικά είναι μια πολύ καλή κατασκευή με μια πολύ καλή κίνηση. Θα δούμε και στη συνέχεια του βίντεο παιδιά το πώς ακριβώς είναι η κίνησή του μέσα στο νερό, μέσα στη θάλασσα. Για να έχετε έτσι μια ολοκληρωμένη άποψη γενικά για τα προϊόντα. Θα προσπαθώ να σας δείχνω τα προϊόντα όσο πιο αναλυτικά μπορώ παιδιά. Αυτά που βλέπω εγώ απλά να σας τα μεταφέρω έτσι. Από εκεί πέρα θα βγάζετε και στα συμπεράσματά σας αν κάτι σας ενδιαφέρει ή όχι. Είναι αρκετά οικονομικό γενικά να ξέρετε. Είναι αυτό εδώ έχει 5 καλαμαράκια μέσα, έχει 3,70-3,80 κάπου εκεί είναι. Οπότε είναι ανθεκτικό και θα σας αντέξει το αγκίστρι και στα δαγκώματα των ψαριών. Αυτά γενικά για τα χρώματα, για την κατασκευή του. Πάμε να δούμε παιδιά λίγο το αρμάτωμά του. Έχω εγώ φτιάξει εδώ ένα με jig head, το βλέπετε. Είναι έτσι ακριβώς. Θα σας πρότεινα, αν σας το επιτρέπει εδώ το jig head και έχει αυτή την απόσταση, να μην το καρφώσετε στη σακούλα, να το καρφώσετε ανάμεσα στα μάτια παιδιά εδώ, στο κεφάλι. Έχει ένα σκληρό σημείο που σας είπα είναι πολύ ανθεκτικό και μπορείτε να το καρφώσετε ανάμεσα στα μάτια. Το σώστε άμα πάει ένα ψάρι, τώρα δεν πάει καλά να φάει και πάει εδώ να το πιάσετε, καταλάβατε εδώ, και πάει εδώ να το φάει να το πιάσει το ψάρι. Μην είναι πολύ προς το βαρύδι και βρει κενό. Αυτό παιδιά θα σας πρότεινα. Έχει ένα πολύ καλό εδώ. Εδώ έχει μια τρυπούλα. Εδώ πιστεύω να φαίνεται. Και μπορείτε, κοιτάξτε μπορείτε να κάνετε. Μπορείτε να βάλετε ένα αγκίστρι. Ένα αγκίστρι άμα έχει άπνοια. Και από κάτω μπορεί να κυνηγάνε λαδράκι να το πετάξετε έτσι όπως είναι χωρίς βαρύδι. Απλά δεν πρέπει να έχει κυρεύματα γιατί θα το παίρνουν τα ρεύματα. Να είναι ήσυχες συνθήκες και μπορούν να μπερδέψουν και ένα καχύποπτο λαβράκι ας πούμε. Ή ένα σαργό να το μπερδέψουν και να το φάνε. Χωρίς βάρος. Αυτό είναι 2 γραμμάρια. Αυτό είναι 7 εκατοστά 2 γραμμάρια και βγαίνει και 10,5 εκατοστά σε 7 γραμμάρια. Οπότε μπορείτε να το ρίξετε και έτσι. Ή μπορείτε, άμα θέλετε, όπως ήταν τα αγκίστρια εδώ, θα έχετε τρυπήσει το αγκιστράκι, να βάλετε και το βαρδάκι της τσιμπουράσκας και να το δουλεύετε με τσιμπουράσκα. Και να του δώσετε πολύ ωραία κίνηση. Γιατί η τσιμπουράσκα λίγο δίνει περισσότερη κίνηση, φυσική κίνηση μέσα στο νερό. Οπότε και με τσιμπουράσκα θα σας δουλέψει πάρα πολύ καλά. Τέτοιου είδους δολώματα δουλεύουν πάρα πολύ καλά με τσιμπουράσκες. Τώρα, πού να το δουλέψετε τώρα αυτό. Αυτό μπορείτε παιδιά σε λιμάνια, έτσι που έχουν ένα σχετικό βάθος. Μπορείτε σε βράχια. Θα σας πρότεινα να το κάνετε και drop shot ακριβώς κάτω από τα πόδια σας. Τι ψάρια μπορείτε να στοχεύσετε. Πολλά τώρα είναι τα ψάρια που τρώνε κεφαλόποδα. Δηλαδή λαβράκια, ένα καλό σαργό. Κοιτάξτε, επειδή είναι 7 εκατοστά, μπορεί να το χτυπήσουν και μεγαλύτερα ψάρια να ξέρετε. Αλλά και απ' την άλλη, μπορεί να μην το χτυπήσουν μικρότερα ψάρια. Μπορεί να μην ανοίξει ένα μικρό ψάρι το στόμα του, ας πούμε, να το φάει αυτό το ψαράκι.
Μπορεί να θέλει 5 εκατοστά, ας πούμε, να είναι πιο βολικό. Αλλά εδώ μπορεί να πάρετε ένα καλό μεγέθους αργό, ας πούμε. Που τρώνε καλαμάρι, τρώνε σαργί. Και μπορεί να πάρετε ένα καλό σαργό. Μισό κιλό και πάνω. Ένα λαβράκι να πάρετε. Να πάρετε στυράκια, στήρες, να πάρετε ροφάκια. Πολλά ψάρια μπορεί να το χτυπήσουν. Και σε ριχά νερά μπορεί να παραμονεύουν λαβράκια. Απλά δεν θα σας δώσει πολύ δυνατή βολή. Εγώ θα το πρότεινα, παιδιά, αυτό. Κοιτάξτε, εδώ έχω βάλει 3 γραμμάρια μολυβοκεφαλή. Εδώ. Θα το πρότεινα να βάλετε 2 γραμμάρια, 3, για πιο διακριτικοί να είστε. Και μετά μπορείτε, άμα θέλετε, να πάτε λίγο πιο μέσα. Παίρνει να βάλετε και 5 γραμμάρια μολυβοκεφαλή. Τώρα παραπάνω νομίζω θα είναι λίγο υπερβολικό. Εντάξει, μπορεί να δοκιμάσετε και με 6. Αυτά, παιδιά, γενικά νομίζω ότι σας έχω βοηθήσει αρκετά. Τώρα αν κάτι έχετε κάποια πορεία μπορείτε να μου στείλετε στα σχόλια. Θα το δούμε και στη θάλασσα πώς συμπεριφέρεται στη συνέχεια του βίντεο, να έχετε έτσι μια ολοκληρωμένη άποψη. Έχει μπλε ρυθμούς εδώ, οι οποίοι δεν φαίνεται τώρα εδώ. Θα το δούμε όμως τώρα στη θάλασσα. Εδώ τα πτερίγια του είναι αρκετά λεπτά, οπότε δίνουν και αυτά μια φυσική κίνηση μες στο νερό. Και γενικά αυτό που παρατήρησα σε πρώτη φάση που το είδα στη θάλασσα είναι ότι την ώρα που την παίρνει το βάρος και πέφτει, κουνιούνται πολύ φυσικά τα πλοκαμάκια του. Πολύ φυσικά. Οπότε, παιδιά, σας το προτείνω ανεπιφύλακτα. Θα δούμε πολλά δολώματα στο κανάλι. Και δολώματα τεχνητά και αξεσουάρ. Από Τέμου κυρίως. Οπότε, παιδιά, μείνετε συντονισμένοι. Be Legend Fishing. Γιατί έρχονται πολύ ωραία πράγματα. Να είστε όλοι καλά. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας. Το βλέπουμε. Θα το βρείτε και στο unboxing που έχω κάνει. Περιγραφή και link για το βίντεο θα βρείτε κάτω στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Πάμε να κάνουμε βολή και να το δούμε πώς λειτουργεί μέσα στη θάλασσα. Πάμε να το ρίξουμε. Είναι πάρα πολύ καλή βολή, παιδιά. Σε αυτό βοηθάει πάρα πολύ το σχήμα του. Το διαβάζει το καλάμι, άμα θέλετε να παίξετε λίγο έτσι. Και εγώ αυτά τα παίζω συνήθως βυθό με jerks. Αλλά το διαβάζει τέλεια το ένα καλάμι 311 που έχω. Είναι γύρω στα, αυτό τώρα είναι γύρω στα, παιδιά, γύρω στα 6 γραμμάρια. Είστε όμορφα που κολυμπάει. Καταπληκτικό, δεν είναι τέλειο. Το δούμε και λίγο εδώ. Βγάζει, παιδιά, και κάτι μπλε ρυθμούς πανέμορφους. Πιστεύω να φαίνεται το κολύμπι του. Με τζερκάκια είναι ό,τι πρέπει. Κοιτάξτε, μια πολύ ωραία κίνηση που έχει. Ειδικά όταν βυθίζεται είναι φανταστικό. Εδώ που φαίνεται καλά.